Έχουμε μπει πια στην Πολωνία. Τώρα οδεύουμε ολοταχώς για Κρακοβία, μια πανέμορφη περιοχή με πολύ πλούσια ιστορία. Πρώτη εντύπωση: Κρακοβία. Μια πολύ όμορφη πόλη με φανταστικά κτίρια, ιστορικά κτίρια. Εδώ η ομάδα θα μείνει 2 ημέρες για ξεκούραση και να απολαύσουμε τα τοπία. Το οποίο την επόμενη ημέρα εμένα θα με βρει solo για επιστροφή για την Ελλάδα, ενώ η ομάδα θα συνεχίσει για τη Μισοάρα. Εδώ υπήρχε μια ασυνεννοησία με το ξενοδοχείο, με τη ρεσεψιόν βασικά. Τέλος πάντων, βγάλαμε άκρη, πήγαμε, φτιάξαμε τα απαραίτητα εντός εισαγωγικά χαρτιά, μια κάρτα, για να μπορούμε να ανοίξουμε τις επόμενες μπάρες για να μπούμε μέσα.
Να το ρε. We go to the city, downtown. Yes, yes. How much? No, I have only euros. Πάρ' το κουτσάβλι από μου. Δες εκεί, κατασκοπία, Τουρκία. Τα είδα όλα. Βάλαμε και παίρνουμε αστεράκια και μπαίνουμε στην πόλη. Πήγα στην πόλη οχτρή Και τα κλείνουμε όλα για οικονομία. Η Κρακοβία είναι μία από τις παλαιότερες και πιο γραφικές πόλεις της Πολωνίας. Η παλιά πόλη της Κρακοβίας είναι γεμάτη με ιστορία, με το εντυπωσιακό κάστρο Βαβέλ και την κεντρική πλατεία της Rin Mark. Είμαστε στην κάτω μερά της πόλης και εκεί είναι η πύλη της κάτω μεράς και έχει και πάνω μερά. Κρακοβία δηλαδή, Πολωνία. Α, δεν το ξέρουμε αυτό. Κρακοβία είμαστε, Πολωνία. Δεν το ξέρουμε. Θα δούμε τα καστράκια. Και θα πιούμε καφέ σε κατακόμβες και τέτοια και θα καπνίσουμε και τσιγάρα όπου απαγορεύεται. Okay. Ο Γιώργος είναι δικός μας. Ναι, δικός σας. Και φοράτες, και πάνω και κάτω. The walls actually as a windbreaker are going to prevent the noble ladies of Krakow from having their scales blown out by the wind. So, Αλλά και μας οι τύπισσες κάθονται, κλείνουν τη τιμή και οι οδηγοί είναι... Ναι, δεν οδηγούν. Τόσες ώρες μοντάζ θα έχεις. Πόσο πράγμα είναι. Η παλιά πόλη της Κρακοβίας σφίζει από ζωή, τουρισμός, χαμός από όλο τον κόσμο. Επιβάλλεται αν περάσεις από Πολωνία να κάνεις μία στάση στην Κρακοβία. Αξίζει ο κόπος σου. Να μπεις και στην κεντρική αγορά, στο μοναστηράκι της Κρακοβίας. Σαν το μοναστηράκι επί 10. Ναι. Τι έχουμε τώρα, για ξαναγείς μας λίγο. Εδώ είναι η κεντρική κλειστή αγορά και μετά καφέ, ξενοδοχεία και ο καθεδρικός.
Tutaj. Synek, ale rozglądaj, Antek, rozglądaj się trochę, gdzie jesteśmy, tak? Oddalaj się. Θα μπορούσε να έχει και νερό κάποτε. Ναι. Προηγουμένη φορά όταν έβρεχε κουλούνια, έτσι. Είχα βάλει και ένα καπέλο και καλά διάβροχο Camel Trophy και τα λοιπά, το οποίο κάνει μια ζούρα μετά πίσω και αδιαζούνται το νερό στο σπέρκο με κάτι επιτυχία. Φυσικά η παλιά πόλη της Κρακοβίας είναι τεράστια, δεν υπήρχε περίπτωση να το διασχίσουμε όλο αυτό το πράγμα σε μία ημέρα, γιατί ήμασταν και κουρασμένοι από το ταξίδι, οπότε πήραμε τα χοντρά της παλιάς πόλης και πραγματικά μείναμε άφωνοι. Είναι καλό τραγωδός, οπότε κινητεύει το έργο Θα κάνω από τη γυναίκα μου, Αλέξη Κέραβλο. Η αλήθεια, η παλιά πόλη της Κρακοβίας μου θυμίζει πολύ έντονα Ρόδος. Κάπως έτσι είναι τα κτίρια στη νέα αγορά, ας το πούμε έτσι, στην πόλη της Ρόδου. Και η παλιά πόλη της Ρόδου φυσικά δεν είναι τόσο μεγάλη, αλλά εξίσου είναι κάπως έτσι διαμορφωμένη, το οποίο μου θυμίζει πάρα πολύ έντονα την παλιά πόλη της Ρόδου. Φυσικά μπροστά μου διακρίνεται ο φίλος μου Γιώργος Ολιόπουλος, το οποίο το περπάτημά του θυμίζει ίσα με 1000 καρδινάλιους. Έρχεται, ας πούμε, είναι καλός. Ναι, over. Εδώ είσαι. Δεν το βλέπω λίγο θαρμένο, Γιώργο, αλλά δεν πειράζει. Όχι, όχι, είναι κούτα. Εντάξει. Είναι αληθιάνο. Εδώ έχει έρθει ένα πουλμανάκι να μας πάρει, για πού άλλο φυσικά, για το αλατορυχείο Βιλίτσκα. Είναι ένα από τα παλαιότερα και εντυπωσιακά αλατορυχεία στον κόσμο, με υπόγειες αίθουσες και γλυπτά από αλάτι. Είναι πραγματικά ένα μαγευτικό μέρος με γεμάτο ιστορία και ομορφιά. Εάν σας βγάλει ο δρόμος σας για Κρακοβία, πρέπει να το επισκεφτείτε.
Χάνε, πείτε. Εδώ σου κράτησα μια διπλή να χωράς. Πολύ για μένα. Εντάξει, έλα. Έχουμε κι άλλους, περιμένουμε κι άλλους. 10. Πάρει κι άλλους. 16. Κάτσε ρε μαλάκα. Να περάσω. Θα μου δίνεις και λεφτά. Τι να κάνω. Άλλος. Κανένας δεν θα πει. Αυτό γιατί ήρθω. Δεν μήπως άμα χωρέσει τα από κάτω. Άρα που σας πάει μοτοέρα και πάλι. Σκυλιές, βάση. Το έλεγα εγώ πριν 3 μέρες όμως. Τι έλεγες ρε Νοστράδο. Το αλατορυχείο Βιλίτσκα είναι ένα από τα παλαιότερα και εντυπωσιακά αλατορυχεία στον κόσμο. Ιδρύθηκε τον 13ο αιώνα και είναι γνωστό για τους υπόγειους διαδρόμους, τις εντυπωσιακές γλυπτές συνθέσεις από αλάτι και τις υπέροχες αίθουσες που έχουν δημιουργηθεί από τους εργάτες. Το αλατορυχείο έχει ανακηρυχθεί μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO και αποτελεί ένα μαγευτικό προορισμό για επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Πάμε μετά, πάμε μετά. Από πάνω αυτός το δρόμο και τον κεφάτε και περισσότερα. Εκεί στον δρόμο έχει τα πολλά. Όταν μπαίναμε. Δεν το μπορώ αυτό το στεφάνι. Εκεί στο μπορεί να είναι τρίτο. Μόνος σου τα λέει, μόνος σου τα λέει. 5 και 40 πρώτα. 5 και 40 τώρα δεν Εσύ τι κάνεις, ο αρχηγός 5 και 40. το Ματσούκι. Να βάλεις και μια σημαία στο Ματσούκι. Έτσι για να μην χανόμαστε, να σε βλέπουμε. Πες κάτι. Γεια σου φιλέ, τι κάνεις? Είμαστε αλατορυχία, αλλά δεν βλέπω αλάτι. Κρυμμένο θα είναι κάπου. Μίτσο είσαι τρέλα. Κορδέλα. Πριόλο κορδέλα. Ξέρεις που απογορεύεται ο κάποιος να μην τσεκεί μέσα. Έτσι το ξαφνίζει το λιού μου, έτσι κρατήρι. Ναι, πλάτα μου σε εκεί. Για προσωπικά δεδομένα. Το αλατορυχείο Βιλίτσκα εκτείνεται σε βάθος περίπου 327 μέτρων, ενώ οι επισκέπτες μπορούν συνήθως να κατέβαινουν μέχρι τα 135 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της γης. Έτσι, οι επισκέπτες περιλαμβάνουν μία σειρά από υπόγειες αίθουσες και διαδρόμους, προσφέροντας μία μοναδική εμπειρία στους επισκέπτες. Πρέπει να κλείσει η πόρτα για να ανοίξει η Η γράτα μαζί μας που θα προσέχει το group μας. Τώρα θα ξεκινήσουμε μέχρι το πρώτο όροφο. Κάθε πλατφόρμα έχει νούμερο. Εμείς πάμε μέχρι 54 νούμερο, αλλά θα είμαστε 64 μέτρα βάθος. Εκεί που έχουμε το χειρολάκι από τα σκολοπάτια, φαίνεται πόσο βαθιά πάμε. Εκεί που είναι φως. Αυτό πάει πιο βαθιά, αλλά εμείς πάμε εκεί μέχρι είναι φως. Εντάξει, ξεκινάμε. Θα ζήσουμε και αυτό. Μιλάς και αν δεν τρέχονται. Το είδες στο βάθος, Κοίτα πόσο κάτω το ξύλο πρέπει να αυτό είναι ιδανικό για σάουνα. Αλατορυχία. Καρακοβία.
Πέσε το κινητό. Θα πάμε κάτω και ακόμα θα έχει φτάσει αυτό. Έχει 400, μέχρι το 400 πάει και εμείς είμαστε στο 13, αλλά πάμε μέχρι και το 30. Μετά από εκεί και πέρα απαγορεύεται. Δεν είναι προσβάσιμο. Το αλατορυχείο Βιλίτσκα τώρα είχε έναν σημαντικό ρόλο κατά το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο κατά τη διάρκεια της κατοχής από τους Ναζί. Χρησιμοποιήθηκε για διάφορους στρατιωτικούς σκοπούς, ενώ υπήρχαν και αναφορές ότι χρησιμοποιήθηκε και ως κρυψώνα ή καταφύγιο επιπλέον. Λόγω των υπογείων διαδρόμων και τον χώρο του αποτέλεσε και σημαντικό στρατηγικό ενδιαφέρον. Και πολλές pipes. Τις πουτάνας γίνεται από pipes. Το είναι ότι ξέρετε το ενισμό. Που κάνει τέτοιο ρεύμα, βγαίνει αέρας από κάτω. Σαν καμινάδα, ναι. Ναι, αλλά από πού παίρνει. Σε παίρνει και ο αέρας να βγεις. Συσκευά. Όχι, δεν είναι πιο πάλι το ξύλο. Πώς άπηξε το ξύλο το μιλάω. Όσο πιο κάτω κατεβαίνουμε, σαπίζει το ξύλο. Ναι, ωραία. Ναι, ωραία, καταραίει. Να βάλεις εισιτήρηση εδώ. Το Μίτσος, ο ξυλουργός, να μας πει. Τρώω αλάτι. Τριάντα. Μίτσο, άμα μίλησα από δουλειά, ρίξε εδώ να δουλέψεις. Ναι, αυτό. Πολύ ξυλοκατασκευή. Πάρα πολύ. Θέλεις να φτιάξεις τα λοπάτια εδώ. Βαστές. Τελειωμό δεν έχει. Όμως έχει πιο πολλά σκαλοπάτια πρέπει να το πούμε. Θα σταματήσουμε και θα γυρνάμε μόνοι μας. Γύρω-γύρω. Γιώργο παραμείνει 999 εκεί. Στο αλατορυχείο εργάστηκαν χιλιάδες ανθρακορύχοι κατά τη διάρκεια των αιώνων. Κατά την περίοδο της ακμής του, ειδικά τους μεσονικούς και νεότερους χρόνους, οι εργαζόμενοι ήταν αρκετοί και οι συνθήκες εργασίας ήταν αρκετά δύσκολες. Σήμερα οι επισκέπτες μπορούν να δουν κάποιες από τις παλιές στοές και να πάρουν μια ιδέα για το πόσο σκληρή ήταν η δουλειά τους. Αλατορυχείο έχει 9 όροφους, πάει μέχρι 400 μέτρα βαθιά, αλλά τουρίστες μπορούν να πάνε μόνο μέχρι 135 μέτρα. Όταν θα τελειώσει η αλάτι σε ένα σημείο, θα μείνει ανοιχτό χώρο, το λέμε θάλαμο. Καμία σχέση με τα θάλαμα που θα κινείται στο Auschwitz. Καμία, αλλά έτσι το λέμε. Και μετά το γεμίσουμε με ξύλα, να μην πέσει τίποτα από πάνω. Το αλάτι έχει γκρι χρώμα. Οπότε αυτό που βλέπετε στο τοίχο είναι αλάτι. Έχουμε διαφορετικά αλάτια. Θα σας δείξω και στην ξενάγηση και άλλα αλάτια που έχουμε. Σου είπε να μην τα κλείσεις. Τώρα να φανταστείτε ότι κάθε ένα ξύλο βάζανε με σκηνή, όπως εμείς κατεβήκαμε με σκαλοπάτια, σε αυτό το σημείο κάθε ένα ξύλο βάζανε με σκηνή. Εδώ μπορούμε να χρησιμοποιούμε μόνο ξύλα, γιατί αλάτι χαλάει τα σίδερα. Οπότε μόνο ξύλα. Θα σας δείξω και τα πιο παλιά ξύλα που έχουμε. Αλάτι με χρόνια μπήκε μέσα και είναι σαν πέτρα, δεν θα χαλάσει. Πάμε και έχουμε Πυρηνός. Αυτοί στον πόλεμο καθάριζε κόσμο, δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτή έχει 2-3 θαμμένες στον κήπο του. Αρμπάιτ. Αρμπάιτ είναι δουλειά. Ναι.
Πώς πάει να δώσει το πρωί στο όζι στην Ελλάδα. Μόνο εδώ φυσάει, γιατί είμαστε κοντά στο σανσέρ. Όχι. Στο πρώτο όροφο θα σας πω λίγα πράγματα πώς δούλευαν άνθρωποι εδώ για την ιστορία και τα πιο ωραία πράγματα θα δούμε στο τέλος. Πάντα κόβουν αλάτι και το κάνουν στρογγυλό σχήμα. Όπως βλέπουμε εδώ στην σκηνή, το λέμε χιονάνθρωπο, γιατί είναι στρογγυλό, ήταν πιο εύκολο για τη μεταφορά. Είναι μεγάλο βάρος. Τα πιο μικρά είναι 300 κιλά, τα μεγαλύτερα είναι 1200. Αυτό δηλαδή πώς εκλάγει. Αυτό 400. Και μικρά κομμάτια βάζουμε στα βαρέλια, όπως βλέπουμε εδώ. Γιατί πρέπει να πάνε με τέτοια βαρελάκια με το στρόγγυλο, το χιονάνθρωπο, στο σημείο που είναι το σανσέρ. Οπότε στα τούνελ έτσι ήταν πιο εύκολο. Παλιά δεν είχαμε ρεύμα εδώ. Οπότε χρησιμοποιούσαν λάμπες με λάδι που δίνουν πολύ λίγο φως, όπως βλέπετε εδώ, αυτή τη μικρή λάμπα. Τώρα είναι φωτισμένο βέβαια για μας για τουρίστες, να βλέπουμε όλα καθαρά και στην πάτωμα έχουμε αλάτι. Αυτό είναι ένα ολόκληρο κομμάτι αλατιού, το έκαναν σαν πλακάκια να είναι πιο όμορφο, αλλά είναι αλάτι. Θα σας δείξω και μετά με φακό, γιατί έχουμε και καθαρά κρίσταλα. Οπότε αυτό που γυαλίζει είναι αλάτι, αυτό που δεν γυαλίζει είναι τσιμέντο. Πάμε γιατί πίσω έχουμε άλλο. Μίτσε, καμία σχέση με τη Σάλινα τούρτα που πήγαμε εμείς. Κάτσε να δούμε τώρα αυτό μέσα. Φαίνεται. Φαίνεται εδώ πέρα ότι είναι πολύ ωραία. Κοίτα να δεις εδώ πέρα πόσους κορμούς έχουν κατεβάσει με τα χέρια. Τελευταίος κλείνει η πόρτα, Πόρτα, κλείσε πόρτα Γιάννη. Έχει κλειστεί. Ναι. Δυστυχώς η κάμερα 360 Insta που είχα στην κατοχή μου εκείνο τον καιρό δεν γράφει και τόσο καλά στο σκοτάδι. Η αλήθεια, το οποίο προσπάθησα να καθαρίσω όσο μπορώ με τα φίλτρα, πιστεύω να έκανα κάτι καλύτερο από ό,τι ήταν στην πραγματική του μορφή το βίντεο, αλλά συνιστώ για τέτοιες εγγραφές σε κλειστούς χώρους, ειδικά σε τέτοια σημεία, την DJI Osmo Pocket 3. Είναι ό,τι πρέπει για τέτοια πράγματα, το οποίο δεν είχα στην κατοχή μου τότες. Το λέμε κάστα στα πολωνικά και κανονικά στα ορυχεία, τα τούνελ είναι στρογγυλό. Το λέμε βαρέλι. Αλλά εκεί πρέπει να χρησιμοποιούμε τα δαχτυλίδια από σίδερα. Εδώ δεν μπορούμε, οπότε είναι. Αλλά μπορεί από βάρος να χαλάει και τα ξύλα, οπότε το αλλάζουν συνέχεια. Αυτό θάλαμο πάει και μέχρι δεύτερο όροφο και παλιά οι τουρίστες πήγανε από αυτό το σημείο στο δεύτερο όροφο. Δεν έβλεπαν αυτό το κομμάτι που θα δούμε τώρα εμείς. Αλλά θα πάμε σε ένα θάλαμο και θα σας πω ότι είμαστε ακριβώς στο ίδιο σημείο. Ήταν τόσο μεγάλο. Τώρα θα σας δείξω άλλο για βαρέλια. Και αυτό βαρνάκι το λέμε σκύλος. Γιατί οι ρόπες είναι κρυμμένα από σίδερα. Αλλά τι χαλάει σίδερα. Όταν πάει το βαρνάκι, έχουμε αυτό λίγο σαν σκύλο. Και βλέπετε, ένα σερ που πάει πιο βαθιά και εδώ έχουμε σκηνή πάνω. Δεν έχουμε εδώ χώρο για το σταυρό, για 4 άτομα που τραβάνε το βάρος, οπότε έκαναν αυτό το σύστημα και η σκηνή πάει πάνω. Και τώρα θα σας δείξω το σταυρό.
για έχουν αυτό σταυρό και 4 άτομα περπατάει γύρω-γύρω και τραβάνε. Αλλά να μην τραβάνε τόσο μεγάλο βάρος, από άλλη μεριά την σκηνή έχουμε μεγάλο ξύλο. Οπότε βάρος αντίβαρος, έτσι αυτό λειτουργούσε. Και πάντα γράψανε πόσα βαρέλια στείλανε πάνω. Πρέπει να ξέρετε ότι παλιά, αλλά ήταν ακριβώς σαν χρυσό. Ναι. Ο κόσμος... Αλλά αυτή η θάλασσα δεν είχε πολύ βαθιά, είχαμε και άλλο κλίμα, ενώ στο αέρα και όταν έφυγε νερό έμεινε αλάτι. Και μετά είχαμε εποχή του πάγου. Και όταν ήρθε ο πάγος, έφερε από πάνω ακόμα πέτρες και δεν έπαιζε εκατομμύρια πράγματα. Αυτό αλάτι έχει γκρι χρώμα από φύκια από την θάλασσα. Έχει και λίγο αμό. Αν κάποιος στην Ποντάβα έχουμε αλάτι που είναι το πιο παλιό αλάτι της Ευρώπης, 200 εκατομμύρια χρόνια. Και είναι άλλο χρώμα, είναι πορτοκαλί, σαν αλάτι. Αυτό που είναι το πορτοκαλί. Φτάσαμε τώρα στο θάλαμο του Νικολάου Κοπέρνικου. Ο Κοπέρνικους γεννήθηκε 1473 και αυτό άγαλμα έκαναν 1973 για γιορτή του Κοπέρνικου. Αλλά το Ρίκη ήθελα να τον ευχαριστήσουμε με αυτόν τον τρόπο, γιατί ο Κοπέρνικος ξεκίνησε τουρισμό εδώ στο Λατροχείο. Αυτός ήταν ο πρώτος τουρίστας. Ο Κοπέρνικος σπούδασε στο Πανεπιστήμιο της Κρακοβίας. Έχουμε και απόδειξη ότι πλήρωσε μαθήματα, δεν ήταν δωρεάν, έπρεπε να πληρώσει. Και κάτι άλλο που πρέπει να ξέρετε, όλα τα αγάλματα που θα δούμε έκαναν απλοί άνθρωποι που δουλεύουν εδώ. Δεν ήταν καλλιτέχνες. Και εδώ έχουμε την πριγκίπεσσα Ίνδα και τον αλατουργικό που το χέρι έχει πέτρα, αλατρού και μέσα έχει πέσσα. Όταν πέθανε ο βασιλιάς, πολλές φορές ήταν παντρεμένοι αλλά δεν είχαν παιδιά. Γιατί ήταν στο μοναστήρι και πέθανε σαν καλόγρια. Και ο Πάπας, Ιωάννης Παύλος Δεύτερος, την έκανε Άγια. Η μεγαλύτερη εκκλησία που θα δούμε σήμερα έχει όνομα της Άγιας Ίνκας. Έχουμε το αλάτι γκρι χρώμα από πέτρες. Όταν βρέχει και νερό πάει σιγά σιγά στην χώμα, μαζεύει σιγά σιγά και το αλάτι και μετά όταν στέλνεται φτιάχνετε τις σταλακτίτες. Βλέπετε εδώ στην γωνία έχουμε. Αυτές τις σταλακτίτες λέμε μακαρόνια. Αυτό είναι από την υγρασία. Άλλο θα σας δείξω και τα καθαρά κρύσταλλα και άλλο αλάτι. Οπότε έχουμε γκρι χρώμα, πέτρα, έχουμε. Αυτά ξύλα είναι εδώ 400 χρόνια. Βλέπετε πως αλάτι της πέτρα είναι σαν πέτρα. Οπότε αυτά καινούρια που είδαμε στην αρχή, θα γυρίζουμε σε 100 χρόνια, όλα θα είναι έτσι. Και άλλο που βοηθήσει τους ανατολίτες να καταλάβουν αν πρέπει συγκεκριμένα να βάζουμε τέτοια ξύλα. Όταν θάλασσα σημαίνει ότι θα πέσει σε λοιμό και πρέπει να τα κινήσουμε τα ξύλα όπως το είδαμε το χάσο αυτό το σύστημα. Πριν μια εβδομάδα ήταν εντάξει, τώρα θάλασσα. Άλλο πράγμα. Και εδώ βλέπετε έχουμε και γραμμή για τα τρενάκια. Για ποιο λόγο έχουμε τόσα πολλά τούνελ. Είναι λαβύρινθος, γιατί ποτέ δεν ξέρουν πού θα βρουν αλάτι. Σκάφουν, δεν βρήκανε τίποτα, πάνε κάπου αλλού. Έτσι. Γι' αυτό είναι λαβύρινθος. Αλλά μερικές φορές το Σονσέρ ήταν πολύ μακριά. Να μην κουβαλάνε τόσο μεγάλο βάρος, ήταν και τα τρενάκια εδώ. Και ποιος τράβηξε τα βαγονάκια, άλλο ώρα, βέβαια. Όταν
βάζουν τα άλογα, όπως εμείς κατεβήκαμε στο ίδιο σημείο με σκηνή, αλλά να μην έχει στρες να πάει πάνω κάτω κάθε μέρα. Όταν φέρανε άλογα εδώ, τα άλογα ζούσαν εδώ. Και βέβαια εκεί που κράτησαν τα άλογα μετά την δουλειά στη στάβλη, ήταν και ένας άνθρωπος που κοιμήθηκε μαζί με τα άλογα για την ασφάλεια. Ξέρετε. Το τελευταίο άλογο που δουλεύει στο αλατορχείο, δουλεύει μέχρι 1980, ήταν κοριτσάκι. Βαρβαράκι το όνομα της ήταν. Και μετά την στείλανε πάνω και τον βάζουν σε 13 χρόνια, αλλά δεν την άρεσε ζωή πάνω. Ναι, όλη η ζωή. Γενικά δεν έχουμε ζώα καθόλου στα αλατορχεία, γιατί δεν υπάρχει εδώ γλυκό νερό. Τι κάνουν οι πρόγραμμα, έχουν παιδιά, ψάχνουν αυτά του δράκου. Εδώ, γιατί ο δράκος είναι σύμβολο του Κρακοβία, πιστεύω ότι στην Συρία κάτω από κοντά. Το αλατορχείο Βιλίτσκα φιλοξενεί εκπληκτικές γλυπτές δημιουργίες που έχουν σκαλιστεί ολόκληρες από αλάτι. Μία από τις πιο εντυπωσιακές είναι ο ναός του Αγίου Κίνικα, ένας υπόγειος ναός με γλυπτά που απεικονίζουν βιβλικές σκηνές, αγίους και ακόμα και την ίδια την Παναγία. Αυτός ο υπόγειος ναός αποτελεί ένα αληθινό αριστούργημα και προσθέτει ένα μαγευτικό στοιχείο στην ιστορία του αλατορχείου. Εδώ έχετε πανάκια αν θέλετε να καθίσετε. Όχι στις κάρτες. Όλα αυτά είναι άλλα. Όλα. Και λάμπες από άλλα. Και 4 άτομα έκαναν όλα αυτά έργα που βλέπετε. Και δεν είναι απλοί άνθρωποι που δουλεύουν εδώ. Μετά τις δουλειές κάτσανε τα βράδια και φτιάχνανε αυτή την εκκλησία. Έχουμε ιστορίες από την Άγια Γραφή. Ξεκινάει από αυτή την πλευρά, είναι η Ροδός, μετά τα σκότωσαν τα παιδάκια του Μουνά, Φάτμη και Χριστός, βλέπετε, είναι άλλο χρώμα, γι' αυτό είναι αλάτι. Πιο παλιό αλάτι στην Ευρώπη, 200 εκατομμύρια χρόνια. Αυτό είναι 12 εκατομμύρια. Μετά όταν πήγανε με καημουράκι στην Αίγυπτο, πίσω από το τέλος Ο ναός Αγίου Κίνικα είναι τόσο εντυπωσιακός που έχει χρησιμοποιηθεί και για ιδιαίτερες εκδηλώσεις όπως είναι γάμοι, δεξιώσεις, ακόμα και για συναυλίες. Είναι ένας μοναδικός χώρος που προσφέρει μια μαγευτική ατμόσφαιρα και μια αξέχαστη εμπειρία για τους επισκέπτες. Το μέρος είναι συγκλονιστικό, το αλατορυχείο είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο, τώρα είμαστε 132 μέτρα κάτω από τη γη και έχει άλλα 300 μέτρα, το οποίο απαγορεύεται να πάμε. Δες εδώ τι έχουμε κάνει. Κάνουμε ένα χαρτάκι να βάλουμε καλά. Κάνουμε και αγώνες box. Έχουμε κονσέρτα για πρωτοβουλία. Κάνουμε και αγώνες level 5. Είμαστε 1000 χρόνια πίσω. Τι κάνετε αγώνες εδώ? Box. Για σένα είναι χαρτής. Ού, καλά έχει. Από εδώ και πίσω.
Γιατί ετοιμάζεται. Για την εκκλησία περίπου 1,5 ώρα. Για 500 ευρώ. Και τραπέζι για 100 άτομα και μετά μπορείτε να επιλέξετε. Αυτό είναι μεγάλο. Τι ετοιμάζει για κάτι. Θα πατρεύω πολύ.